Ανακοίνωση. Αντιγόνη. Με κούκλες. Με πιάνο και τραγούδια. 3 γυναίκες που συμπράττουμε και συνδημιουργούμε. Αυτή είναι η πρώτη Αντιγόνη που φτιάχτηκε όταν ήμουνα 20-21. Μου δίνουν λοιπόν στη σχολή υποκριτική το μονόλογο της Αντιγόνης. Τάφε μου νηφιατικό μου, αιώνια βαθιά στη γη σκαμμένη η κατοικιά μου κλπ. Και κάπως έτσι γεννήθηκε, γιατί έπρεπε κάποιος να μου μάθει τον μονόλογο, έπρεπε κάποιος να μου πει τα λόγια, έπρεπε κάποιος να είναι η Αντιγόνη και να με καθοδηγεί. Η κούκλα αυτή δεν θα παίξει μαζί μας, η κούκλα αυτή θα βρίσκεται όμως στην είσοδο και θα μας καλωσορίζει και θα μας καθοδηγεί. Σας περιμένουμε λοιπόν στην Αντιγόνη μας, είναι η πρώτη ανακοίνωση που κάνουμε. Σας περιμένουμε με πολύ χαρά κάπου στο τέλος καλοκαιριού. Θα τα ξαναπούμε.